φάση είναι το MSc, πώς θα το περιεγραφείς με 3 λέξεις? Με 3 λέξεις. Λοιπόν, θα το πάρω από την αρχή και θα φτάσω μέχρι το τέλος. Στην αρχή είναι ενθουσιασμός. Στη μέση κούραση και στη τρίτη φάση που είμαστε τώρα άγχος και τρέξιμο. Είναι γνώση, είναι ομάδα και είναι προσπάθεια. Έλεγα αυτοδιατισμός, αυτοσχεδιασμός και ο Μάριος Γιέρ. Είναι μία άλλη. Διασκέδαση. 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 Είμαι σε επαφή με πολύ δημιουργικά άτομα και άλλαξε γενικά ο τρόπος σκέψης μου. Θα δώσουμε μια εκπνοή στην πόλη, να γνωρίσουμε καινούργια άτομα, να συνεργαστούμε. Νομίζω ψήθηκα με μια λέξη. Ήταν μια πρωτοβουλία από φοιτητές και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ και απλά ήθελα να πετύχει. Και όχι μόνο να πετύχει, ήθελα να το βοηθήσω να πετύχει. Να δω πώς είναι στη διοργάνωση, να δω όλη τη διαδικασία της οργάνωσης. Γι' αυτό και μπήκα στη διοργάνωση. Εκτός από ένα πράγμα που θα είναι πολύ ωραίο στο τέλος, που το φτιάχνουμε εμείς, θα ήταν όμορφο, θετικό, μοναδικό. Ήθελα να γνωρίσω άτομα, ήθελα να εξελίξω και τον εαυτό μου, να προσπαθήσω να μάθω να κάνω πράγματα. Να δημιουργηθεί ένα πνεύμα αλληλεγγύης, το οποίο πανελλήνια πιστεύω πως λίγες είναι οι δυνατότητες που μπορούν να το ενισχύσουν. Να μεταφέρουμε έτσι λίγο τη γνώση έξω από τα βιβλία και να γίνει λίγο πιο εύκολη και προσιτή. Με κάποια θέματα ιατρικά, αλλά από μια σκοπιά που ναι, μένει να μην το κάνουμε τελείως απλοϊκό, αλλά που να μπορεί να το παρακολουθήσει ο μέσος άνθρωπος. Πολλά παιδιά χρησιμοποίησαν τη λέξη δημιουργικότητα για να περιγράψουν το MSc με 3 λέξεις. Πιστεύω ότι ισχύει πάρα πολύ και όλοι μας έχουμε καλλιεργήσει λίγο τη δημιουργικότητά μας μέσα από αυτό το συνέδριο. Είναι να έρθουν άτομα κοντά, επειδή δεν γνωρίζονται μεταξύ τους όμως. Δηλαδή, το βλέπω εγώ σε πιο ανθρωπιστικό επίπεδο και πεδίο το συνέδριο. Μια όμορφη πόλη για μένα τουλάχιστον, με μικρά μαγαζάκια, ωραία, που είναι εκεί. Εντάξει, δεν είναι να χάνεις όπως είναι η Αθήνα ή η Θεσσαλονίκη, αλλά έχει και αυτές τις μορφιές της. Νομίζω πως μου αρέσει ο συνδυασμός της πόλης, αυτό που συνδυάζει το βουνό και τη θάλασσα μαζί. Φουρκάν, δεν έχει βουνό, δεν έχει βουνό. Αυτός είναι ο Βόλος. Αυτό που λες είναι ο Βόλος. Το Winterfell του Κέριτον. Δεν συνδυάζει βουνό και θάλασσα τελικά. Συνδυάζει πράσινη και ευρωπαϊκή. Μ' αρέσει η Αλεξανδρόπουλη. Ένα συνέδριο που δεν έχει να κάνει με μόρια, δεν έχει να κάνει με θα κερδίσω κάτι από αυτό, αλλά θα κερδίσει κάτι, τη γνώση. Και σκεπτόμενος μόνο αυτό, λες εντάξει, τώρα αυτό θα μου μείνει. Θα πάω εκεί και θα μάθω αυτά και θα μου μείνει. Δεν χρειάζεται να σκεφτώ το 60% πρέπει να φύγει. Σε όλα τα συνέδρια έτσι γίνεται.